προσέξτε, εδώ είναι ένα πολύ φοβερό πράγμα, να αναθέσει στον Αμερικανικό στρατό την διαχείριση του προγράμματος εμβολιασμού και την απομόνωση όσων εναντιώνονται σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Δηλαδή θα σου πει να πάρεις το εμβόλιο, δεν το πάρεις, θα πάρεις σε στρατόπεδο και τα βασανιστήρια τα φοβερά. And what is the meaning of this story? That there are those who think they are righteous because they say yes to God, but they do not do His will. Έτσι και εδώ, αγαπητοί μου, μελετάτε το Λόγο του Θεού, και άμα συναντήσετε την αδιαφορία εκ μέρους ημών, τότε να πείτε όχι πάτερ, δεν είναι τα πράγματα έτσι, είναι αλλιώτικα, και αν εσύ τα λες έτσι, εγώ τουλάχιστον θα προστατεύσω τον εαυτό μου, και όχι μόνο τον εαυτό σας, αλλά να προστατεύσετε και τους παραπέρα, τους πλαϊνούς σας, διότι είναι ανάγκη, αγαπητοί μου, έτσι να γίνει. Αυτό το χάραμε και το μικροτσίπ το οποίο θα βάλουμε πάνω στον κόλπο είναι αυτό το οποίο θα αρχίσει να εκφυτεύεται από τα βρέφη μόλις γεννηθούν. Ο κόλπος αυτός θα είναι τόσο μεθυσμένος ούτως ώστε θα πηγαίνουν και θα υπογράφουν τα τέχνητο να τα εμβολιάζουν με αυτό το μικροτσίπ. Θα παίρνουν δηλαδή την υπογραφή των γονέων και οι γονείς θα τρέχουν σαν τρελοί να πάνε να πούνε ναι, κάνε το αυτό. Να τα εμβολιάζουν με αυτό το μικροτσίπ. Να τα εμβολιάζουν με αυτό το μικροτσίπ. Να τα εμβολιάζουν με αυτό το μικροτσίπ. Ο Αντίχριστος θα πάρει την καθέδρα της υγείας. Τούτα που σας λέγω δεν τα λέγω εγώ, αλλά τα λέγουν άνθρωποι οι οποίοι είναι φωτισμένοι αφενός και αφετέρου κοιτάζουν με την επιστήμη τι κάνει ο Αντίχριστος.